Το λέω για τελευταία φορά. Έχει συλληφθεί με 6 σκονάκια ηρωίνη στη τσέπη και μπορεί να σε στείλουν στον εισαγγελέα σαν έμπορο ή σαν απλό χρήστη ναρκωτικών. Όμως εδώ μέσα όλοι έχουμε την υποψία ότι εσύ ο μοτοσυκλετιστής που έβαλε η Ευρυπίδη για να του φορτώσει το έγκλημα και εκεί να μείνει στο απειρόβλητο. Αν θέλεις λοιπόν να γλιτώσεις τον εαυτό σου, αυτή είναι η μοναδική ευκαιρία. Τι θέλετε να κάνω, τι πρέπει να κάνω, τι μου ζητάτε! Τίποτα περισσότερο από το να ομολογείς την αλήθεια. Να μας πεις αν ήσουν εκείνο το βράδυ εκεί στον τόπο του εγκλήματος. Να μας πεις αν ήσουν εσύ ο άνθρωπος με τη μοτοσυκλέτα και το κράνος που εξαφανίστηκε αμέσως μετά τους πυροβολισμούς. Λοιπόν, σε ακούμε. Ήσουνα ή δεν ήσουνα? Λέγε την αλήθεια, ρε! Λέγε ρε βλάκα να γλιτώσεις 10 χρόνια φυλακής. Μίλα γιατί μα την Παναγιά θα σε στείλω στον κορυδαλό να σαπίσεις εκεί μέσα. Μίλα ρε! Μίλα ρε! Ομολόγησε να ξαφανάβουμε! Εντάξει, ήμουν εκεί. Ήμουν εκεί με τη μηχανή μου. Αλλά της είπα ότι δεν είμαι ικανός να κάνω έγκλημα. Θα πήγαινα μόνο και μόνο για να έχει άλοθη και να μπορέσει να αποφύγει την καταδίκη. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό το έγκλημα. Δεν έχω σκοτώσει ποτέ άνθρωπο και δεν θα μπορούσα ποτέ να σκοτώσω. Είμαι Βερζάκιας, ναι. Αλλά δεν είμαι δολοφόνος, σας το ελπίζομαι. Δεν είμαι δολοφόνος. Αυτή τον σκότωσε. Μου ζήτησε να δολοφονήσω τον άντρα της. Σου είπε το όνομά του? Μάλιστα. Σου είπε ότι ήθελε να δολοφονήσει τον Ευρυπίδη? Μάλιστα. Μου είπε και τις συνήθειές του. Πότε φεύγει από το σπίτι, που είναι το γραφείο του και πότε γυρίζει. Και εσύ τι έκανες, δέχτηκες? Όχι βέβαια. Δεν δέχτηκα. Της είπα ότι ακριβώς είπα και σε εσάς πριν από λίγο. Δηλαδή? Ότι δεν είμαι ικανός να κάνω έγκλημα. Ότι μπορεί να είμαι πρεζάκιας, ναι. Μπορεί να μπουκάρω στα σπίτια και να κλέβω, αλλά δεν είμαι δολοφόνος. Δεν έχω κάνει ποτέ μου έγκλημα και δεν πρόκειται να κάνω ποτέ στη ζωή μου. Της τα είπες όλα αυτά? Μάλιστα, της τα είπα. Και εκείνη τι σου είπε? Μου ζήτησε να πάω μια συγκεκριμένη βραδιά έξω από το σπίτι της και να περιμένω που θα γύριζε με τον άντρα της από κάποια δεξίωση. Δεν τη ρώτησες γιατί ήθελε να το κάνει αυτό? Τη ρώτησα. Και τι σου είπε? Μου είπε ότι κάποιος θα σκότωνε τον άντρα της. Και οποιοδήποτε κι αν ήταν αυτός. Εγώ μετά τους πυροβολισμούς θα έπρεπε να μαρσάρω πολύ δυνατά τη μηχανή μου έτσι ώστε να ακουστεί σε ολόκληρη τη γειτονιά. Και ύστερα να εξαφανιστώ με μεγάλη ταχύτητα. Μάλιστα. Και αν λοιπόν όλοι εμείς εδώ σε στείλουμε σαν απλό χρήστη και όχι σαν έμπορο, όλα αυτά που μας είπες μπορεί να τα καταθέσει στο δικαστήριο? Μίλα ρε! Μίλα, αλλιώς θα υπογράψω να σε στείλω στον κορυδαλό. Μίλα! Εντάξει. Όλα αυτά που σας είπα είναι αλήθεια. Και άμα κρατήσετε κι εσείς την υπόσχεσή σας και δεν σας πείσω μέσα στη φυλακή, θα έρθω μαζί σας στο δικαστήριο και θα καταθέσω όλα όσα σας είπα που είναι πέρα για πέρα η αλήθεια. Εντάξει. Έδωσα το λόγο μου και θα τον κρατήσω. Φτάνει να κρατήσετε κι εσείς τη δική σας. Θα το κάνετε όμως?